Φίλες και φίλοι, γεια σας για ακόμα μια φορά εδώ από την ψηφιακή φωλέα που έχει σήμερα πάλι την όριμη παρέα κοντά της, τον Μιχαλάκη και τον Γιώργο, τον ξαδερφό μου. Ήρθαμε εδώ, τα είπαμε, πιάμε και τον καφέ μας και θα σας παίξουμε έτσι δύο τικ όμορφα αγαπημένα που μας αρέσουν πολύ. Για να μην ακρηγορούμε λοιπόν, ξεκινάμε. Πάμε. Βάλτε μαχαίρια πίστα, βράδυ με λάμπη να βρέζω. Αν έρχονταν να περνάτε πολλούς τα μαχαίρια ζω. Αν έρχονταν να περνάτε πολλούς τα μαχαίρια ζω. Εσύ δεν βοηθάμε μάτινα και μπορούνε. Κάνω που μας ασερώ πάμε να φέρνε πολεμούνε. Κάνω που μας ασερώ πάμε να φέρνε πολεμούνε. Τα χίλια μύρνε και γελούν να τον από πες κλαίει. Τα χίλια μύρνε και γελούν να τον από πες κλαίει.
Να είστε καλά.